Ο Αντάρτης Αετός. Κεφάλαιο 1. Συνέντευξη του αξιοσέβαστου δασκάλου Ραβολού με μαθητές της γνωστικής κίνησης της Ευρώπης, Δεκέμβριος 1992. Θα υποφεληθούμε από αυτό τον ερχομό σας, γιατί εγώ κάνω πολλή προσπάθεια για την Ευρώπη. Γιατί η Ευρώπη έχει πολλή ωριμότητα, οι ουσίες είναι πολύ ώριμες. Τότε πρέπει να υποφεληθούμε για να δούμε αν κάποιος αφιπρίζεται. Ακόμα και αν είναι ένας, ήδη με έναν είμαι αρκετά ικανοποιημένος. Από την Ολλανδία σας φέρνουμε 2 καρτούλες, μερικές χριστουγεννιάτικες κάρτες και ένα μικρό αετό. Ο αετός, ναι. Αυτό είναι το σύμβολο του δάσκαλου Ραβολού, ο μεγάλος αετός. Ο δάσκαλος Ραβολού παρουσιάζεται με τη μορφή ενός γιγαντιαίου αετού. Ο δάσκαλος με αποκαλούσε ο Αντάρτης Αετός, γιατί αληθινά σε αυτά τα εσωτεριστικά ζητήματα πρέπει κάποιος να είναι επαναστάτης ενάντια στον εαυτό του, ενάντια σε όλα, ενάντια σε όλα. Πρέπει κάποιος να είναι ένας ολοκληρωμένος επαναστάτης για να μπορεί να αποκτήσει κάτι. Γιατί παθητικά δεν γίνεται. Επαναστάτης ενάντια στον εαυτό του, ενάντια σε όλα τα πράγματα του κόσμου, όπως σας έχω πει εγώ εδώ. Για παράδειγμα, τη φύση δεν της συμφέρει να απελευθερωθούμε. Γιατί αυτή έχει μάθει να κυριαρχεί, να διατάζει, και όταν κάποιος απελευθερώνεται, τότε είναι που αρχίζει να κυριαρχεί στη φύση. Τότε δεν της αρέσει. Γι' αυτό αυτή εξεγείρεται ενάντια σε κάποιον. Και γιατί είναι ήδη ένας οργανισμός που της λείπει. Ένα κύτταρο, ένα μόριό της. Τότε λοιπόν αυτή υποφέρει. Τότε τι κάνει η φύση? Μας βάζει εδώ παιχνίδια σαν παιδιά. Όλα τα πράγματα του κόσμου είναι παιχνίδια που μας βάζει η φύση. Όλα. Γενικά όλα. Για να μας απασχολεί εκεί, για να μην θυμηθούμε να απελευθερωθούμε, να παίξουμε το τελευταίο χαρτί. Γιατί κάποιος πρέπει να παίξει τη ζωή του και ό,τι του αναλογεί. Ό,τι του αναλογεί. Για να φτάσει στην απελευθέρωση. Αντίθετα, δεν πετυχαίνει κανείς τίποτα. Να είναι κάποιος επαναστάτης ενάντια στη φύση και ενάντια σε όλα, για να μπορεί αληθινά να κάνει ένα βήμα για την απελευθέρωση. Αντίθετα, δεν πετυχαίνει κάποιος τίποτα. Παθητικά δεν πετυχαίνει τίποτα. Ο δάσκαλος λοιπόν, για παράδειγμα, ο δάσκαλος έγραψε όλα τα έργα του, μας έδωσε τον προσανατολισμό για να φτάσουμε στη σοφία, αλλά δεν μας παρέδωσε τη σοφία. Μας έδωσε όλα τα κλειδιά, ναι, για να φτάσουμε στη σοφία. Αλλά τότε για να φτάσει κάποιος στη σοφία είναι από μόνος του, με δική του προσπάθεια. Πού είναι αυτό που κάνω εγώ τώρα, επεκτείνοντας πολύ τη διδασκαλία του δασκάλου με βάση τις έρευνές μου που κάνω για να σας διευκολύνω, να κάνω πιο εύκολη την απελευθέρωση ή την κατανόηση αυτού που ο καθένας πρέπει να κάνει. Όλη η διδασκαλία του δασκάλου είναι πολύ εκτεταμένη, πολύ βαθιά. Έτσι λοιπόν, αυτός περιλαμβάνει τα πάντα. Αλλά παρέλειψε να εκθέσει με λεπτομέρειες, γιατί εξαιτίας του παράγοντα του χρόνου του. Έτσι, δεν είχε χρόνο. Φανταστείτε ότι εμείς είμαστε μία διοίκηση εδώ και βρισκόμαστε ή είμαστε γεμάτοι δουλειά. Αυτός ήταν μόνος και μου φαίνεται πολύ παλικάρι να τα βγάζει πέρα με όλα. Να γράφει έργα, να δίνει τη διδασκαλία. Όλα αυτά, όχι, μου φαίνεται πολύ γενναίος. Εγώ θαυμάζω τον δάσκαλο Σαμαήλ, τον θαυμάζω, γιατί εδώ είμαστε λίγοι και δεν προλαβαίνουμε. Αυτός όμως ήταν μόνος. Επιτρέψτε μου να σας ρωτήσω κάτι σε αυτήν την κατεύθυνση, γιατί εμείς ζούμε, δεν θα συγκριθούμε με εσάς ή με τον δάσκαλο Σαμαήλ, ούτε καν τολμάμε. Αλλά επίσης μας απορροφούν τόσα πράγματα που πρέπει να κάνουμε. Γιατί πρέπει να μεταφράζουμε βιβλία, πρέπει να είμαστε προσεκτικοί σχετικά με τόσες δυσκολίες που προκύπτουν. Ναι, αυτό είναι σκληρό. Δεν είναι τίποτα, για παράδειγμα, να πει κάποιος «εγώ είμαι ο διευθυντής της κίνησης». Ας ξεκινήσει κάποιος να δουλεύει για να δείτε εσείς πόσα πράγματα του βγαίνουν κάθε μέρα, καθημερινά, προβλήματα, τα πάντα. Αυτό είναι πολύ σκληρό. Αλλά ποιο είναι το κλειδί εκεί για να δουλεύει ακόμα κάποιος επίσης προς τα μέσα? Κοιτάξτε, εγώ σας δίνω μία συμβουλή. Ο δάσκαλος πάντα μιλάει για το να αφιερώνουμε σε κάθε πράγμα τη στιγμή του. Κάποιος έχει διάφορες δραστηριότητες την ημέρα, έτσι, που διαφέρουν. Τότε, αυτό που έλεγε ο δάσκαλος, το να αφιερώνουμε σε κάθε πράγμα τη στιγμή του, θέλει να πει συγκέντρωση σε αυτό που κάνουμε. Είναι μία συγκέντρωση. Εάν εσείς έχετε για παράδειγμα 5 δραστηριότητες την ημέρα, ας υποθέσουμε διαφορετικές. Διαλέγετε την πρώτη, την πιο σημαντική. Τελειώσατε με αυτήν. Να μην σκέφτεστε την άλλη που πρέπει να ακολουθήσει, έτσι. Έγινε κατανοητό? Είναι μία συγκέντρωση αυτό που κάνετε. Στην πρώτη, τελειώσατε αυτήν, περάσατε στη δεύτερη, στην τρίτη, στην τέταρτη, στην πέμπτη, έτσι διαδοχικά με τάξη. Και αυτό είναι η συγκέντρωση αυτό που κάνουμε.
Γιατί πολλές φορές γίνεται κάποιος μηχανή, κάνοντας ένα πράγμα και σκεπτόμενος άλλο πράγμα. Τότε κακός. Τότε όλος ο νους μπλέκει εκεί, δεν κάνουμε τίποτα. Δεν μας αποδίδει. Είναι καλύτερα από πράγμα σε πράγμα. Αυτό είναι το καλύτερο για κάποιον και εκπαιδεύεται. Ώστε την ημέρα που λέει θα διαλογιστώ ή θα συγκεντρωθώ, το κάνει με ευκολία. Γιατί εκπαιδεύει κάποιος τον εαυτό του. Στην καθημερινή δουλειά εκπαιδεύεται κάποιος. Αυτό πάει μαζί. Εσείς είπατε ότι πρέπει κάποιος να τα παίξει όλα για όλα. Φτάνει μια στιγμή στην οποία πρέπει κάποιος να παίξει επίσης τη φυσική δουλειά. Ναι. Αλλά πότε ξέρει κάποιος ότι έχει φτάσει πια αυτή η στιγμή? Πρέπει να εφαρμόζουμε μία έκφραση που την έχουν οι θρησκείες, που την εκμεταλλεύονται οι θρησκείες, τη δεκάτη και τα πρωτόλια. Δεκάτη είναι ο Θεός, πρωτόλια πρώτα. Πρώτα ο Θεός και μετά τα υπόλοιπα. Κατανοητό? Πρώτα η δική μας εσωτερική δουλειά και μετά ό,τι περισσεύει από χρόνο για τους άλλους. Αλλά πρώτα ο εαυτός μας. Για παράδειγμα, κάνετε μία διάλεξη σε ένα ακροατήριο. Εσείς μην ταυτιστείτε με τον κόσμο. Να είστε σε επιφυλακή του εαυτού σας για να δείτε αν ανάβλησε ένα ψυχικό στοιχείο υπερηφάνειας, θυμού, ματαιοδοξίας ή κάτι άλλο. Να μην ξεχνάμε τον εαυτό μας. Πρώτα ο Θεός. Πρέπει πάντα να εφαρμόζουμε αυτή τη φράση. Υπάρχουν εποχές στις οποίες σαν να πιάνει κανείς αυτό το νήμα της ενθύμησης, αλλά φτάνει μια στιγμή που πιστεύει ότι το έπιασε ήδη και έφυγε, αλλά καθυστερεί κάποιος για να ξανά... Είναι από δική μας έλλειψη δουλειάς. Έλλειψη δουλειάς. Περισσότερη συγκέντρωση σε αυτό που κάνουμε. Τότε κάνετε μια πρακτική, για παράδειγμα το αστρικό ξεδίπλωμα. Μη σκεφτείτε το διαλογισμό, μη σκεφτείτε την κουμπάρα, τον κουμπάρο, ούτε την επιχείρηση, όχι. Βγαίνω από το σώμα μου εκεί και βγαίνετε εύκολα. Αλλά το κακό είναι να κάνετε μια πρακτική και να σκέφτεστε άλλο πράγμα. Εκεί βρίσκεται το δικό μας πρόβλημα. Πρέπει κάποιος να μάθει τη συγκέντρωση σε αυτό που κάνει. Γι' αυτό στις δραστηριότητες της ημέρας πρέπει να είναι συγκεντρωμένος σε αυτό που κάνει. Όταν πάει να κάνει μια πρακτική, επίσης ήδη έχει συνηθίσει. Είναι εκπαιδευμένο να συγκεντρώνεται σε αυτό που κάνει. Το κάνει με ευκολία. Εγώ, για παράδειγμα, πολλές φορές πέφτω στο κρεβάτι και σε 5 λεπτά είμαι ήδη έξω. 5 λεπτά. Αλλά αυτό είναι καθαρή πρακτική. Το είχα από χρόνια πριν. Καθαρή πρακτική. Γι' αυτό ο δάσκαλος είχε πολύ εμπιστοσύνη σε μένα. Γι' αυτό το λόγο, γιατί από κάθε πρακτική που μου έδινε, εγώ του έδινα το αποτέλεσμα την επόμενη μέρα. Ήδη την επόμενη μέρα του έδινα το αποτέλεσμα από αυτό που μου είχε διδάξει. Το απόγευμα ή το βράδυ, την άλλη μέρα εγώ του έδινα το αποτέλεσμα. Γιατί το έκανα εγώ με ευκολία? Εξαιτίας της συγκέντρωσης. Γιατί είμαι εκπαιδευμένος στη συγκέντρωση. Και από τη συγκέντρωση στο διαλογισμό είναι ένα βηματάκι. Εσείς είστε συγκεντρωμένος σε ένα αντικείμενο, σε ένα υποκείμενο, σε έναν τόπο ή σε ό,τι να είναι. Βάζετε τη διαδικότητα σε αυτό το αντικείμενο στο οποίο είστε συγκεντρωμένος, τη διαδικότητα. Διώξτε αυτό και έμεινε αμέσως ο νους λευκός, αμέσως. Έτσι λοιπόν είναι ζήτημα να εκπαιδευτεί κάποιος, εκπαίδευση και τίποτε άλλο. Χωρίς να βάλουμε αυτό το μυστικισμό, αυτό το τόσο φρικτό πράγμα που δεν ξέρω, εμένα ο φανατικός με τρομάζει. Ναι, γιατί ένας φανατικός δεν χρησιμεύει ούτε για καλό ούτε για κακό. Για τίποτα δεν χρησιμεύει. Εδώ είναι επανάσταση. Τίποτα από παθητικότητα, από φανατισμό. Όχι. Σαν άνδρας, όπως λένε οι Μεξικάνοι, σαν σκέτος άνδρας να μπει κάποιος χωρίς φόβο και βγαίνει μπροστά γιατί βγαίνει. Δάσκαλε, αυτή η προφορά του φωνήεντος «ο», αυτό όταν κάποιος το κάνει είναι επίσης για να συγκεντρωθεί και να προσπαθήσει να βγει στο αστρικό, σε αυτό χρησιμεύει? Όχι. Η συγκέντρωση χρησιμεύει για να βγούμε στο αστρικό, αλλά σε αυτό που κάνουμε. Για παράδειγμα, εγώ συγκεντρώνομαι στην καρδιά μου για να ξεδιπλωθώ. Συγκεντρωμένος όμως στην καρδιά και λέω θα ξεδιπλωθώ και ταχύτατα. Γιατί αν κάποιος προφέρει, χάνει τη συγκέντρωση? Υπάρχει ήδη αφηρημάδα του νου. Αυτή την προφορά την κάνουμε 20 λεπτά κάθε μέρα. Αυτό μπορούμε να το παρατείνουμε, να παρατείνουμε το χρόνο ή δεν αξίζει τον κόπο? Μπορείτε να το παρατείνετε. Μακάρι όλος ο κόσμος να αναπτύξει τη διαίσθηση. Μπορούμε να το κάνουμε, για παράδειγμα, περισσότερο χρόνο καθημερινά? Ναι, μπορείτε να το κάνετε. 1 ώρα? Ναι, μπορείτε να το κάνετε 1 ώρα χωρίς να αρχίσετε να πιέζετε το σώμα, γιατί εκεί είναι το πρόβλημα.
Να αρχίσουμε να πιέζουμε το σώμα, τότε έρχεται ο πονοκέφαλος, ναι, ενοχλήσεις. Αλλά αυτή η προφορά όχι σε συνδυασμό με άλλες πρακτικές, αλλά ξεχωριστά. Όχι, το συγκέντρωση στην καρδιά. Να φανταστούμε ότι αυτός ο δίσκος αρχίζει να γυρίζει. Όχι σε συνδυασμό με το διαλογισμό, ούτε τίποτε από αυτά. Όχι. Και μπορεί, για παράδειγμα, όταν πλένουμε τα κουζινικά, να γίνεται το «ο». Υπάρχει ήδη αφηρημάδα. Θέλετε πια να εξυπηρετήσετε δύο κυρίους ταυτόχρονα και δεν γίνεται. Καλύτερα σε κάθε πράγμα να αφιερώνετε τη στιγμή του. Εγώ έχω προσέξει ότι κάνοντας διαλογισμό στις 5 το πρωί, δίνει καλό αποτέλεσμα. Είναι ότι τις πρωινές ώρες η ατμόσφαιρα είναι πιο ήσυχη. Πάντα το ξημέρωμα είναι το καλύτερο για τις πρακτικές, ενώ γίνεται πια κάποιος πρακτικός, αλλά για να αρχίσουμε είναι καλύτερα το ξημέρωμα, για όλες τις πρακτικές, για όλες. Δάσκαλε, εάν συγκεντρωνόμαστε, για παράδειγμα, για μια πρακτική, αισθάνομαι σαν να υπάρχει σε αυτόν που συγκεντρώνεται φιλοδοξία για αυτήν τη συγκέντρωση. Είναι ένα εγώ. Τότε μήπως γι' αυτό επίσης δεν μας δίνουν αποτέλεσμα? Όχι, δεν έχει γίνει σωστά η συγκέντρωση. Κάθε πρακτική που δίνει ο δάσκαλος χρειάζεται τη συγκέντρωση. Και τι μπορούμε να κάνουμε για να μην παρασυρθούμε από αυτή τη συγκέντρωση που είναι ενός εγώ φιλοδοξίας, του να θέλουμε να κάνουμε, να θέλουμε να κατορθώνουμε? Να θέλουμε είναι να μπορούμε. Πρέπει να αγωνιζόμαστε. Εκεί μη θυμηθείτε εσείς το εγώ, αλλά κάντε αυτό που πρέπει να κάνετε, τίποτε άλλο, ναι. Δάσκαλε, στη Γερμανία υπάρχει ένα παιδί, ένας Τούρκος, και πριν από μερικές μέρες εξήγησε σε μια προθέρμανση ότι έχει συνεχώς πονοκέφαλο. Γιατί κάνει αυτή τη συγκέντρωση? Ζορίζεται. Προσέξτε ότι ο δάσκαλος μιλάει για πρακτικές. Πρακτική του αρκάνο, πρακτική ξεδιπλώματος, πρακτική διαλογισμού, πρακτική συγκέντρωσης, όλα. Διότι κάποιος θέλει πάντα να ξεκινάει σαν δάσκαλος, να κάνει κατάχρηση, έτσι. Τότε έρχονται οι πόνοι. Τότε πρέπει να εκπαιδευόμαστε σιγά σιγά. Αυξάνει κάποιος τον χρόνο βαθμιαία σύμφωνα με το πώς προχωράει, χωρίς να βλάψει τον εαυτό του. Αλλά υπάρχει κόσμος που τους πονάει το κεφάλι γιατί ζορίζονται. Τότε δεν κάνουν τίποτα. Έχω μια ερώτηση που σας κάνουν από το γνωστικό κέντρο. Θέλω να ξέρουν αν αυτή η πρακτική της μετατροπής των κοσμικών δυνάμεων γίνεται σε μία μόνο κατεύθυνση, δηλαδή από το κεφάλι προς τα πόδια, ή γίνεται επίσης από τα πόδια, δηλαδή από τη γη προς το σύμπαν. Φανταστείτε ότι αυτό είναι ένα κορδόνι φωτός που εισβάλλει στον οργανισμό μας. Να φανταστείτε ότι από τη γη μεταδίδετε τις δυνάμεις της προς τα πάνω, προς το σύμπαν, και από πάνω από το σύμπαν επίσης προς τα κάτω. Αλλά πρώτα το ένα και μετά το άλλο. Ναι, βέβαια. Και επίσης θέλουν να ξέρουν τι διάρκεια πρέπει να δώσουμε σε αυτήν την πρακτική και ποια είναι η πιο κατάλληλη ώρα. Δεν της βάζουμε χρόνο, γιατί εκεί βρίσκεται το πρόβλημα για το οποίο μιλούσα πριν σε αυτόν. Να εκπαιδεύεται κάποιος σιγά σιγά. Καθώς αντέχει κανείς περισσότερο, όσο εξασκεί περισσότερο, τόσο αντέχει πιο πολύ χρόνο. Τότε μετράει κάποιος το χρόνο του. Αλλά είναι επίσης το ζήτημα να έχουμε τα πόδια έτσι στο πάτωμα, όπως τα έχω τώρα, ή μπορούμε να τα έχουμε σταυρωμένα? Όχι, είναι καλύτερα έτσι και ξυπόλυτος, γιατί το υπόδημα είναι ένα μονοτικό. Αλλά εάν είναι επάνω στο κρεβάτι, αυτό επίσης είναι ένα μονοτικό? Ναι, έτσι κι αλλιώς είναι ένα μονοτικό. Καλύτερα στη γη. Δηλαδή να βγαίνουμε στην εξοχή? Στη γη είναι καλύτερα βέβαια. Αυτή την πρακτική εσείς την έχετε στο τέλος της αλφα φάσης. Θα μπορούσαμε όμως να τη δίνουμε πριν? Μπορούμε να τη δίνουμε πριν. Είναι ότι ο κόσμος θέλει κάτι πρακτικό και θα μπούμε με μια σε κάτι πρακτικό. Αυτή μπορείτε να τη δίνετε στην αλφα φάση σε οποιονδήποτε. Ναι, αυτό δεν... Αλλά πρώτα σε μια κατεύθυνση και μετά στην άλλη. Ναι, βέβαια. Εάν εμείς, δάσκαλε, όταν κάνουμε αυτήν την πρακτική, ευνοούμε τη φύση? Ευνοούμε τον εαυτό μας. Καλά, επίσης, αλλά είναι σχετικά με αυτό που λέγατε εσείς στην αρχή, ότι ο δάσκαλος Σαμαέλ λέει επίσης ότι η δουλειά είναι να επαναστατούμε ενάντια στη φύση.
Εάν εμείς όμως κάνουμε αυτή την πρακτική... Ναι, αλλά σε αυτή την περίπτωση χρησιμεύει κάποιος αμπομπός δύο δυνάμεων. Μετασχηματιστής καλύτερα δύο δυνάμεων, έτσι. Ναι, εκεί κάποιος είναι μόνο ένα εργαλείο, τίποτε άλλο. Ήδη με το να περνούν οι κοσμικές δυνάμεις από τον οργανισμό του και με το να έχει λάβει από τη γη, υπάρχει ένα όφελος για αυτόν. Αλλά συμβαίνει το εξής, ότι στη Γερμανία νιώθουμε πως ο ήλιος καίει πολύ εξαιτίας του θέματος του όζοντος. Αλλά δεν υπάρχει ανάγκη να την κάνουμε στον ήλιο. Δεν είναι καλό να την κάνουμε στον ήλιο? Όχι, μπορεί να είναι κάτω από ένα δέντρο, ναι. Καλύτερα γίνεται αυτή η πρακτική καθημερινά, διότι δεν έχουμε χρόνο για να βγαίνουμε στην εξοχή κάθε μέρα. Όχι. Εγώ εκεί όπου μένω 2 ώρες από εδώ είναι σε ένα μικρό κτήμα. Εγώ κάνω τις πρακτικές μου εκεί. Μιλάμε για πρακτικές. Άλλη πρακτική που έχουμε στην α φάση είναι το μπελιλίν. Οι εξορκισμοί πρέπει να δίνονται γρήγορα, γιατί όταν μπαίνει ένα άτομο στην κίνηση που ήδη είναι αποφασισμένο, έρχεται τότε η επίθεση, τόσο από τα εγώ του όσο και από εξωτερικές οντότητες. Αλλά σε εμάς, στην Ολλανδία, μας κοστίζει πολύ να το εξηγήσουμε, γιατί ο κόσμος εκεί κοροϊδεύει πολύ αυτά τα πράγματα. Θέλουμε όμως να υπακούσουμε στη διαταγή. Ναι, είναι ότι αυτό είναι το όπλο. Αυτό είναι ένα όπλο που δίνεται στο μαθητή ή στον δόκιμο για να αμήνεται. Στην Ισπανία υπάρχουν επίσης πολλοί εκπαιδευτές που προτιμούν να αναβάλουν, να δίνουν τους εξορκισμούς αργότερα. Καλά επίσης, αλλά οι εξορκισμοί είναι ένα πράγμα που πρέπει κάποιος να το διδάσκει σχεδόν από την αρχή. Δηλαδή, η συμβουλή σας είναι να δίνονται στην αρχή της α φάσης? Ναι, γιατί πρέπει να δίνουμε αυτό το όπλο για να μείνονται, γιατί η μαύρη αδερφότητα επιτίθεται αμέσως. Στη Γερμανία υπάρχουν αρκετές μαρτυρίες του καλού αποτελέσματος των εξορκισμών, γιατί έρχονται μετά και λένε ότι είχαν πολύ καλό αποτέλεσμα. Ναι, είναι ότι ο εξορκισμός είναι σχεδόν το πρώτο που πρέπει κάποιος να δίνει. Σε εμάς έχει συμβεί ότι θέλοντας λιγάκι γι' αυτό, γιατί ο κόσμος στην αρχή, ο κοινός κόσμος, φαίνεται ότι δεν το αφομοίωνε καλά, έτσι. Τότε λέγαμε, θα τους τον δώσουμε λιγάκι αργότερα. Αλλά έπρεπε πια να τον δώσουμε, γιατί ο κόσμος σχολιάζοντας έλεγε ότι δεχόταν επιθέσεις και έπρεπε πια να τους τον δώσουμε. Βέβαια. Αυτό που έχουμε δει είναι ότι πολύ σημαντικός είναι ο τρόπος που εξηγούμε τους εξορκισμούς, γιατί αν εξηγούνται έτσι, στα γρήγορα, ξαφνικά, φαίνονται φαντασία στον κόσμο, παράξενο πράγμα, σε πολύ κόσμο, τότε ο τρόπος που τους εξηγούμε είναι πολύ σημαντικός. Ναι. Άλλη δυσκολία που έχουμε σε αυτό. Πάμε να προθερμάνουμε τον κόσμο σε μια ομάδα. Κάποιος τους λέει, κοιτάξτε, εξηγήστε πώς κάνετε εσείς τη συγκέντρωση. Και αρχίζουμε μια διάλεξη. Αλλά τους λέει κάποιος, αλλά μην κάνετε διάλεξη, εξηγήστε την πρακτική. Όμως αυτό είναι τόσο δύσκολο για τον κόσμο να το εξηγήσει. Θα μπορούσατε εσείς να μας κάνετε κάποια μέρα μια προθέρμανση για να δούμε πώς γίνεται? Κοιτάξτε, σκέφτομαι να κάνω προθερμάνσεις εδώ τις μέρες που θα είστε εσείς εδώ. Με πολύ ευχαρίστηση. Εγώ δεν θέλω να χάσω χρόνο. Ναι, δεν θέλω να χάσω το χρόνο. Τι ώρες την κάνετε? Εμείς την κάνουμε σχεδόν το βραδάκι. Ήδη όλος ο κόσμος σχολάει πια, δεν δουλεύει άλλο στα γραφεία, τότε συναντιόμαστε εδώ. Γι' αυτό αγοράσαμε λάμπες για τις προθερμάνσεις. Καθώς φεύγει το φως, να μην χάνουμε αυτό το χρόνο και να προθερμενόμαστε. Δάσκαλε, επιστρέφοντας ξανά στους εξορκισμούς, για μένα ο εξορκισμός είναι ένα όπλο. Όταν βλέπω ότι ο κόσμος πεταλουδίζει, εγώ το χρησιμοποιώ, γιατί με αυτό αποφασίζει το άτομο. Δεν ξέρω αν κάνω καλά. Όχι, ναι, γιατί υπάρχει μία σύγκρουση δύο δυνάμεων. Αν υπάρχει ένα άτομο πολύ αρνητικό και όλα αυτά τα πράγματα, εξορκίζοντάς το ή φεύγει ή εντάσσεται. Ένα από τα δύο.